Μάθημα 1. Εργασία από το σπίτι. Έχω παλέψει με περισπασμούς ενώ εργάζομαι από το σπίτι. Είναι σκληρό με το συνεχή θόρυβο από έξω. Καταλαβαίνω απόλυτα. Η έβρεση ενός ήσυχου χώρου μπορεί να είναι πραγματικά δύσκολη, ειδικά σε μια πολυσύχναστη περιοχή. Ακριβώς. Μερικές φορές αισθάνομαι ότι υπάρχουν εκατομμύρια πράγματα που προσπαθούν να τραβήξουν την προσοχή μου μακριά από τη δουλειά. Ναι, και ο πειρασμός να κάνετε δουλειές του σπιτιού αντί να εστιάζετε σε εργασίες μπορεί να είναι συντριπτικός. Συμφωνώ. Έπρεπε να βάλω αυστηρά όρια για να μείνω σε καλό δρόμο. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Έχετε δοκιμάσει να χρησιμοποιήσετε ακουστικά ακύρωσης θορύβου? Ναι, βοηθούν πολύ. Μπλοκάρουν πραγματικά τους περισπασμούς και με βοηθούν να συγκεντρωθώ καλύτερα. Πρέπει να πάρω ένα ζευγάρι. Νομίζω ότι αυτό θα έκανε σημαντική διαφορά και για μένα. Οριστικά. Επιπλέον, η δημιουργία ενός καθορισμένου χώρου εργασίας μπορεί επίσης να σας βοηθήσει να δείξετε στον εγκέφαλό σας ότι είναι ώρα να εργαστείτε. Μάθημα 2. Έβρεση καλών προσφορών. Πρόσφατα, ήμουν σε επιφυλακή για καλές προσφορές. Μου αρέσει να τα βρίσκω μόνος μου. Και εγώ. Υπάρχει κάτι ικανοποιητικό στο να κάνεις παζάρι, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Είναι σαν μια μικρή νίκη κάθε φορά που βρίσκεις κάτι σε χαμηλότερη τιμή. Ναι. Πού πηγαίνετε συνήθως για να βρείτε τις καλύτερες προσφορές? Συχνά επισκέπτομαι τα τοπικά καταστήματα λιανικής ή τα τμήματα εκαθάρισης σε μεγάλα καταστήματα λιανικής. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Βρήκα μερικά υπέροχα αντικείμενα και σε τμήματα εκαθάρισης. Ναι, και μερικές φορές, μπορείτε ακόμη και να βρείτε μοναδικά κομμάτια που δεν είναι διαθέσιμα πουθενά αλλού. Ακριβώς. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα για ψώνια σύντομα για να εξερευνήσουμε μαζί μερικά τοπικά σημεία. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα είναι διασκεδαστικό να δούμε τι κρυμμένους θησαυρούς μπορούμε να ανακαλύψουμε. Μάθημα 3. Εμπόριο κόμιξ. Ανταλλάσσω κόμιξ με μερικούς από τους φίλους μου και μερικές φορές αγοράζω κόμιξ σε τοπικά καταστήματα. Αυτό ακούγεται σαν πολύ διασκεδαστικό. Πώς μπήκατε στο εμπόριο κόμιξ? Πάντα μου άρεσαν τα κόμικ και το εμπόριο μου επιτρέπει να εξερευνώ νέες ιστορίες χωρίς να ξοδεύω πολλά. Αυτός είναι ένας έξυπνος τρόπος για να απολαύσετε περισσότερο περιεχόμενο. Έχετε κάποια αγαπημένη σειρά κόμικ? Ναι, είμαι μεγάλος θαυμαστής των κόμιξ υπερήρωων. Η αφήγηση είναι πάντα τόσο συναρπαστική. Το λατρεύω αυτό. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στην τέχνη και την αφήγηση που συνδυάζονται στα κόμικ. Ακριβώς. Είναι ένα μοναδικό μέσο που εχμαλωτίζει πραγματικά τη φαντασία. Συμφωνώ. Θα ήθελα να συμμετάσχω κάποια στιγμή σε μια από τις συνεδρίες διαπραγμάτευσης κόμικ. Αυτό θα ήταν φοβερό. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα για να επισκεφτούμε κάποια καταστήματα μαζί. Μάθημα 4. Λίστα αγορών. Κατάλαβα. Θα τα προσθέσω στη λίστα αγορών. Τι άλλο πρέπει να ξέρουμε πριν βγούμε? Ναι, ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε κατά νου έναν προϋπολογισμό για να αποφύγουμε τις υπερβολικές δαπάνες ενώ ψωνίζουμε. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Η προσκόλληση σε έναν προϋπολογισμό βοηθά να κρατάμε τα οικονομικά μας υπό έλεγχο. Ακριβώς. Επιπλέον, μας επιτρέπει να δίνουμε προτεραιότητα σε αυτό που πραγματικά χρειαζόμαστε έναντι αυτού που μπορεί απλώς να θέλουμε. Συμφωνώ. Είναι εύκολο να παρασυρθείτε με παρορμητικές αγορές στο κατάστημα. Ναι,
Και το να έχουμε μια σαφή λίστα μπορεί να μας βοηθήσει να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι στους στόχους μας για το ταξίδι για ψώνια. Αυτό είναι αλήθεια. Νιώθω πιο οργανωμένος όταν έχω ένα συγκεκριμένο σχέδιο. Το ίδιο και εδώ. Ας ελέγξουμε επίσης για τυχόν κουπόνια ή εκπτώσεις πριν πάμε. Φοβερή ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να εξοικονομήσουμε ακόμη περισσότερα, παίρνοντας ομικρόν με τόνο ό,τι χρειαζόμαστε. Μάθημα 5. Αγκαλιάζοντας τις δυνάμεις. Με αυτόν τον τρόπο, δεν θα χάσουμε τίποτα και μπορούμε να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας εκεί. Απολύτως. Η εστίαση στις δυνάμεις μας θα μας βοηθήσει να μεγιστοποιήσουμε την εμπειρία μας. Ναι, και το να είμαστε σίγουροι για τις ικανότητές μας μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τι φέρνουμε στο τραπέζι. Ακριβώς. Πώς θυμίζεις συνήθως τον εαυτό σου τα δυνατά σου σημεία? Μου αρέσει να κρατάω ένα ημερολόγιο όπου σημειώνω τα επιτεύγματά μου και τα θετικά μου σχόλια. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Βοηθά στην ενίσχυση της αυτοπεποίθησής σας με την πάροδο του χρόνου. Ναι, και ο προβληματισμός για αυτές τις στιγμές μπορεί να τονώσει το κίνητρο όταν προκύπτουν προκλήσεις. Νομίζω ότι πρέπει να αρχίσω να το κάνω κι εγώ. Θα μπορούσε πραγματικά να με βοηθήσει να μείνω συγκεντρωμένος. Μάθημα 6. Επιλογές ποτών. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Τι λέτε για τα ποτά? Προσέχεις τι πίνεις? Ναι, προσπαθώ να κάνω υγιεινές επιλογές, ειδικά όταν πρόκειται για ενυδάτωση και ενέργεια. Ακριβώς. Παραμονή ενυδατωμένη είναι απαραίτητη για τη συνολική ευεξία, ειδικά κατά τις πολυάσχολες μέρες. Συμφωνώ. Συνήθως προτιμώ το νερό, αλλά απολαμβάνω και αφεψίματα από βότανα για τα ωφέλη τους. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Τα αφεψίματα από βότανα μπορεί να είναι τόσο καταπραϊντικά όσο και θρεπτικά. Ναι, και νομίζω ότι είναι σημαντικό να προσέχουμε τη ζάχαρη και στα ποτά. Απολύτως. Η υπερβολική ζάχαρη μπορεί πραγματικά να επηρεάσει τα επίπεδα ενέργειας και την υγεία μας. Συμφωνώ απόλυτα. Ας εξερευνήσουμε μερικές νέες, υγιεινές επιλογές ποτών κατά την επόμενη έξοδό μας. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα είναι μια αναζωογονητική περιπέτεια και για τους δυο μας. Μάθημα 7. Πρωινή ρουτίνα. Ξύπνησα στις 6:30 π.μ. σήμερα. Προσπαθώ πάντα να ξεκινάω τη μέρα μου νωρίς. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Το να ξυπνάς νωρίς μπορεί πραγματικά να δώσει έναν θετικό τόνο για την ημέρα. Ναι, μου δίνει χρόνο να απολαύσω ένα ήσυχο πρωινό και να προγραμματίσω τη μέρα μου μπροστά. Απολύτως. Θεωρώ ότι αυτές οι γαλήνιες στιγμές το πρωί είναι απαραίτητες για μένα. Ακριβώς. Συνήθως μου αρέσει να διαλογίζομαι για λίγα λεπτά πριν βουτήξω στις εργασίες μου. Αυτό ακούγεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος για να κεντράρετε τον εαυτό σας. Θα έπρεπε να το προσπαθώ πιο συχνά. Το προτείνω ανεπιφύλακτα. Μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά στον τρόπο που προσεγγίζετε την ημέρα. Μπορώ να το δω. Με εμπνέει να ξυπνήσω νωρίτερα και να ενσωματώσω κάποια ώρα ηρεμίας. Αυτό είναι φοβερό. Ας αφοσιωθούμε και οι δύο στις πρωινές μας ρουτίνες και ας μοιραστούμε πώς πάει. Μάθημα 8. Κανονισμοί ασφαλείας. Σε μελλοντικές περιπτώσεις, τα πλοία έλαβαν εντολή να μεταφέρουν επαρκή εφοδιασμό με σωσίβιες λέμβους για ασφάλεια. Αυτός είναι ένας κρίσιμος κανονισμός. Η διασφάλιση της ασφάλειας στη θάλασσα είναι υψής της σημασίας. Ακριβώς.
Η ύπαρξη αρκετών σωσίβων λέμβων μπορεί να σημαίνει τη διαφορά μεταξύ ζωής και θανάτου σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Απολύτως. Είναι απαραίτητο να είστε προετοιμασμένοι για οποιαδήποτε κατάσταση μπορεί να προκύψει. Ναι, και είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς έχουν εξελιχθεί τα πρότυπα ασφαλείας με την πάροδο του χρόνου. Συμφωνώ. Η μάθηση από προηγούμενα περιστατικά οδηγεί σε καλύτερες πρακτικές και κανονισμούς. Ναι, και νομίζω ότι είναι σημαντικό για όλους όσους εμπλέκονται σε θαλάσσιες δραστηριότητες να δίνουν προτεραιότητα στην ασφάλεια. Οριστικά. Η ευαισθητοποίηση και η ετοιμότητα μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά την ασφάλεια στη θάλασσα. Χαίρομαι που το συζητάμε. Είναι ζωτικής σημασίας για την ασφάλεια όλων των επιβατών και του πληρώματος. Μάθημα 9. Σχολικές δραστηριότητες. Το γυμνάσιο είναι όπου οι μαθητές έχουν μαθήματα φυσικής αγωγής και εκεί γίνονται και χοροί. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πρέπει να είναι κεντρικός κόμβος για μαθητικές δραστηριότητες και εκδηλώσεις. Ναι, είναι εκεί όπου οι μαθητές μπορούν να αναπτύξουν δεξιότητες ομαδικής εργασίας και να παραμείνουν ενεργοί. Απολύτως. Η φυσική αγωγή παίζει τόσο ζωτικό ρόλο σε μια ολοκληρωμένη εκπαίδευση. Ακριβώς. Επιπλέον, η χορή στο γυμναστήριο δημιουργεί μια διασκεδαστική ατμόσφαιρα για κοινωνικές συναναστροφές. Ναι, και είναι ένας πολύ καλός τρόπος για τους μαθητές να δεθούν έξω από τους ακαδημαϊκούς. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό τα σχολεία να παρέχουν ευκαιρίες για σωματική και κοινωνική δέσμευση. Οριστικά. Βοηθά στη δημιουργία μιας αίσθησης κοινότητας μεταξύ των μαθητών. Χαίρομαι που το σχολείο μας δίνει έμφαση σε αυτές τις δραστηριότητες ως μέρος της συνολικής εμπειρίας. Μάθημα 10. Σχεδιασμός νόστιμων γευμάτων. Ακούγεται νόστιμο. Τι γίνεται με ένα συνοδευτικό, τι θα λέγατε για τα ψητά λαχανικά? Αυτή είναι μια τέλεια ιδέα. Τα ψητά λαχανικά συμπληρώνουν υπέροχα τόσα πολλά κύρια πιάτα. Ακριβώς. Ετοιμάζονται εύκολα και προσθέτουν τόσο πολύ γεύση και χρώμα στο γεύμα. Ναι, και είναι γεμάτα με θρεπτικά συστατικά, που είναι ένα τεράστιο μπόνους. Συμφωνώ. Ας φροντίσουμε να τα καρικεύσουμε καλά πριν τα ψήσουμε για μέγιστη γεύση. Οριστικά. Ένα μείγμα βοτάνων και μπαχαρικών μπορεί πραγματικά να απογειώσει το πιάτο. Ναι, και θα πρέπει να συμπεριλάβουμε μια ποικιλία λαχανικών για μια πολύχρωμη παρουσίαση. Υπέροχο σχέδιο. Θα χρειαστεί να μαζέψουμε φρέσκα προϊόντα όταν ψωνίζουμε. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως συνδυάζεται το γεύμα μας. Μάθημα 11. Εξερευνώντας το κάστρο. Σε αυτή την περίπτωση, θα πρέπει να επισκεφθείτε το διάσημο κάστρο της πόλης. Είναι πραγματικά ένα αξιοθέατο. Ακούγεται απίστευτο. Πάντα ήθελα να εξερευνήσω ένα ιστορικό κάστρο και να μάθω την ιστορία του. Απολύτως. Η αρχιτεκτονική είναι εκπληκτική και υπάρχουν τόσες πολλές ενδιαφέρουσες ιστορίες που συνδέονται με αυτήν. Ναι, μου αρέσει το πως τα κάστρα έχουν συχνά τόσο πλούσιες ιστορίες και ιστορίες δικαιωμάτων. Ακριβώς. Επιπλέον, η θέα από το κάστρο κόβει την ανάσα. Μπορείτε να δείτε ολόκληρη την πόλη από εκεί ψηλά. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτή πρέπει να είναι μια φανταστική προοπτική. Μπορώ να φανταστώ να βγάζω όμορφες φωτογραφίες. Ναι, και οι κήποι που περιβάλλουν το κάστρο είναι υπέροχοι επίσης. Είναι ένα τέλειο μέρος για μια χαλαρή βόλτα. Συμφωνώ. Μια επίσκεψη στο κάστρο ακούγεται σαν ένας υπέροχος τρόπος για να περάσετε τη μέρα σας.
Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι σύντομα για να μπορέσουμε να βυθιστούμε πλήρως στην εμπειρία. Μάθημα 12. Θέα ποταμού. Μπορείτε επίσης να απολαύσετε μια εκδρομή με σκάφος στον ποταμό Μολδάβα για πανοραμική θέα στην πόλη. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Έχω ακούσει ότι το να βλέπεις την πόλη από το νερό είναι μια μοναδική εμπειρία. Απολύτως. Τα κτίρια κατά μήκος του ποταμού είναι εκπληκτικά, ειδικά το ηλιοβασίλεμα. Ναι, μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο όμορφες θα ήταν οι αντανακλάσεις στο νερό. Ακριβώς. Είναι σαν ένας κινούμενος πίνακας καθώς γλιστράτε κατά μήκος του ποταμού. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Θα ήταν τόσο χαλαρωτικό να απολαμβάνετε το τοπίο ενώ επιπλέετε. Ναι, και θα μπορούσαμε ακόμη και να ετοιμάσουμε ένα μικρό πικνίκ για να το απολαύσουμε στο σκάφος. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ένα πικνίκ με θέα θα το έκανε ακόμα πιο ξεχωριστό. Ας φροντίσουμε να συμπεριλάβουμε ένα ταξίδι με πλοίο στα σχέδια μας όταν το επισκεφτούμε. Μάθημα 13. Έλεγχος καιρού. Ελέγχετε την πρόγνωση του καιρού. Σίγουρα, θα ελέγξω αν χρειάζεται να συσκευάσουμε κάτι ιδιαίτερο. Καλό ακούγεται. Είναι πάντα συνετό να είστε προετοιμασμένοι για οποιασδήποτε αλλαγές καιρού. Απολύτως. Θα μισούσα να με πιάσουν χωρίς ομπρέλα αν βρέξει ξαφνικά. Ναι, και τα στρώματα συσκευασίας μπορούν να μας βοηθήσουν να παραμείνουμε άνετα ανεξάρτητα από τη θερμοκρασία. Ακριβώς. Ένας μικρός προγραμματισμός μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά στην ταξιδιωτική μας εμπειρία. Συμφωνώ. Ας σκεφτούμε επίσης τυχόν δραστηριότητες που μπορεί να κάνουμε που θα μπορούσαν να επηρεαστούν από τον καιρό. Ναι, αν έχει ήλιο, ίσως θέλουμε να προγραμματίσουμε περισσότερες υπαίθριες εκδρομές. Και αν βρέχει, θα μπορούσαμε να αναζητήσουμε εσωτερικά αξιοθέατα για να τα απολαύσουμε. Νομίζω ότι είμαστε στο σωστό δρόμο. Ας παρακολουθούμε την πρόγνωση που οδηγεί στο ταξίδι μας. Μάθημα 14. Τρώγοντας με προϋπολογισμό. Κατάλαβα. Τι θα λέγατε για το φαγητό? Έχετε προτάσεις για φαγητό με χαμηλό προϋπολογισμό ενώ ταξιδεύετε? Ναι, νομίζω ότι η δοκιμή του τοπικού street food μπορεί να είναι ένας φανταστικός τρόπος για να εξοικονομήσετε χρήματα και να δοκιμάσετε την αυθεντική κουζίνα. Ακριβώς. Οι πλανόδιοι πολιτές έχουν συχνά νόστιμες επιλογές που είναι πολύ φθηνότερες από τα γεύματα σε εστιατόρια. Ναι, και μπορείτε να βρείτε μοναδικές γεύσεις που μπορεί να μην βρείτε σε ένα καθιστικό. Συμφωνώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να βυθιστείτε στην τοπική κουλτούρα. Απολύτως. Μια άλλη συμβουλή είναι να αναζητήσετε αγορές όπου μπορείτε να αγοράσετε φρέσκα προϊόντα και σνακ. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Η συσκευασία ενός πικνίκ μπορεί επίσης να είναι ένας διασκεδαστικός και οικονομικός τρόπος για να απολαύσετε τα γεύματα. Ναι, μας επιτρέπει να τρώμε όποτε και όπου θέλουμε κατά την εξερεύνηση. Πιστεύω ότι πρέπει να ερευνήσουμε εκ των προτέρων τις τοπικές συστάσεις για επιλογές φιλικές προς τον προϋπολογισμό. Μάθημα 15. Φυσική δραστηριότητα. Αρκετά χρήσιμο για την αρχική περιήγηση, αλλά είναι αλήθεια, θα πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι προγραμματίζουμε και σωματικές δραστηριότητες. Ναι, η ενσωμάτωση της άσκησης στη ρουτίνα μας θα μας κρατήσει ενεργητικούς κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Ακριβώς. Είναι εύκολο να παραβλέψετε τη σωματική δραστηριότητα όταν είστε απασχολημένοι με την εξερεύνηση. Απολύτως. Ο προγραμματισμός περιπάτων πεζοποριών μπορεί να βοηθήσει στην εξισορρόπηση των περιηγήσεων μας στα αξιοθέατα. Ναι, και μας επιτρέπει να βλέπουμε τα αξιοθέατα ενώ παραμένουμε ενεργοί. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Επιπλέον,
μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ανακαλύψετε κρυμμένους πολύτιμους λίθους από την πεπατημένη διαδρομή. Οριστικά. Ας συμπεριλάβουμε κάποιες υπαίθριες δραστηριότητες στο δρομολόγιο μας για να παραμείνουμε ισορροπημένοι. Ανυπομονώ. Θα κάνει το ταξίδι μας ακόμα πιο ικανοποιητικό. Ναι, ας φροντίσουμε να δίνουμε προτεραιότητα τόσο στην εξερεύνηση όσο και στην υγεία μας. Μάθημα 16. Σχέδια Σαββατοκύριακου. Γεια, ποια είναι τα σχέδια σου για το Σαββατοκύριακο? Το ίδιο και εδώ, δεν μπορώ ποτέ να αντισταθώ σε μια καλή περιπέτεια. Συμφωνώ απόλυτα. Τα Σαββατοκύριακα είναι η τέλεια στιγμή για να εξερευνήσετε νέες δραστηριότητες και μέρη. Ναι, και είναι αναζωογονητικό να ξεφεύγεις από τη ρουτίνα και να δοκιμάζεις κάτι νέο. Απολύτως. Έχετε συγκεκριμένα σχέδια για αυτό το Σαββατοκύριακο? Σκεφτόμουν να επισκεφτώ ένα τοπικό φεστιβάλ. Συνήθως έχουν εξαιρετικό φαγητό και διασκέδαση. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Θα ήθελα να γίνω μαζί σας. Τα φεστιβάλ είναι πάντα ζωντανά και συναρπαστικά. Μεγάλος. Ας ελέγξουμε το πρόγραμμα και ας δούμε τι συμβαίνουν. Ναι, και μπορούμε επίσης να αναζητήσουμε τυχόν εκθέματα τέχνης ή υπαίθριες αγορές για εξερεύνηση. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα είναι ένα Σαββατοκύριακο γεμάτο διασκέδαση και εξερεύνηση. Μάθημα 17. Μελλοντικά σχέδια. Σκεφτόμουν το μέλλον μου. Σκέφτομαι να κάνω μεταπτυχιακό. Ακούγεται σαν μια φανταστική ευκαιρία. Ποιο πεδίο σκέφτεσαι να σπουδάσεις? Ενδιαφέρομαι για την περιβαλλοντική επιστήμη. Θέλω να έχω θετικό αντίκτυπο στη βιωσιμότητα. Αυτό είναι αξιοθαύμαστο. Χρειαζόμαστε περισσότερα παθιασμένα άτομα σε αυτόν τον τομέα για να οδηγήσουμε την αλλαγή. Συμφωνώ. Πιστεύω ότι η εκπαίδευση μπορεί να μας δώσει τη δυνατότητα να αντιμετωπίσουμε πιεστικά περιβαλλοντικά ζητήματα. Απολύτως. Έχετε σκεφτεί σε ποιες σχολές μπορείτε να κάνετε αίτηση? Ναι, εξετάζω μερικά προγράμματα που επικεντρώνονται σε πρακτικές λύσεις και έρευνα. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Είναι σημαντικό να επιλέξετε ένα πρόγραμμα που ευθυγραμμίζεται με τους στόχους σας. Ναι, και είμαι ενθουσιασμένος για τη δυνατότητα πρακτικής μάθησης. Μάθημα 18. Διατηρήστε κίνητρα. Προσπαθώ να καταφέρω να παραμένω με κίνητρο. Είπα ρεαλιστικούς στόχους και παρακολουθώ την πρόοδό μου. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Ο καθορισμός εφικτών στόχων μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στη διατήρηση των κινήτρων με την πάροδο του χρόνου. Ακριβώς. Αισθάνομαι ικανοποιητικό να βλέπω μια μικρή πρόοδο, η οποία με κρατάει. Ναι, και η παρακολούθηση της προόδου σας επιτρέπει να γιορτάσετε αυτές τις νίκες στην πορεία. Συμφωνώ. Είναι κίνητρο να κοιτάζω πίσω και να βλέπω πόσο μακριά έχω φτάσει. Οριστικά. Έχετε βρει συγκεκριμένες μεθόδους που σας βοηθούν να παραμείνετε σε καλό δρόμο. Άρχισα να χρησιμοποιώ ένα ημερολόγιο για να καταγράφω τους στόχους και τους προβληματισμούς μου, κάτι που με βοήθησε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Το να γράψετε πράγματα μπορεί να ξεκαθαρίσει τις σκέψεις και τις προθέσεις σας. Ναι, και μου επιτρέπει επίσης να προσαρμόσω τους στόχους μου όπως χρειάζεται, κάτι που είναι σημαντικό. Μάθημα 19. Αναλυτικές προτάσεις. Ας παρουσιάσουμε μια λεπτομερή πρόταση για το επερχόμενο έργο. Τι θα λέγατε να συμπεριλάβετε εκτιμήσεις κόστους? Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Η παροχή εκτιμήσεων κόστους μπορεί να βοηθήσει την ομάδα μας να κατανοήσει καλύτερα τον προϋπολογισμό. Ακριβώς.
Δείχνει επίσης ότι είμαστε διεξοδικοί και υπεύθυνοι με τον προγραμματισμό μας. Ναι, και μπορεί να μας βοηθήσει να εντοπίσουμε νωρίς τυχόν πιθανές οικονομικές προκλήσεις. Συμφωνώ. Ας αναλύσουμε το κόστος για κάθε στοιχείο του έργου για να το καταλάβουμε. Φοβερή ιδέα. Μια σαφής ανάλυση θα διευκολύνει όλους να ακολουθήσουν. Ναι, και μπορεί να ενισχύσει τη διαφάνεια και την εμπιστοσύνη μεταξύ των μελών της ομάδας. Απολύτως. Νομίζω ότι είμαστε στο σωστό δρόμο για να δημιουργήσουμε μια ολοκληρωμένη πρόταση. Ανυπομονώ να το ολοκληρώσουμε και να παρουσιάσουμε τις ιδέες μας. Μάθημα 20. Ανανεωτική χώρη. Μπορούμε να του δώσουμε μια φρέσκια όψη με λίγο χρώμα. Είναι υπέροχη ιδέα. Απολύτως. Μια νέα στρώση χρώματος μπορεί να μεταμορφώσει πλήρως έναν χώρο και να τον κάνει πιο φιλόξενο. Ναι, και είναι σχετικά φθηνό σε σύγκριση με άλλες ανακαινήσεις. Ακριβώς. Επιπλέον, η επιλογή των σωστών χρωμάτων μπορεί να αλλάξει σημαντικά τη διάθεση ενός δωματίου. Συμφωνώ. Έχετε σκεφτεί ποιος συνδυασμός χρωμάτων θα λειτουργούσε καλύτερα? Κλείνω προς απαλούς, ζεστούς τόνους. Δημιουργούν μια ζεστή και φιλόξενη ατμόσφαιρα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Νομίζω ότι αυτά τα χρώματα θα φωτίσουν πραγματικά το χώρο. Ναι, και θα μπορούσαμε ακόμη και να προσθέσουμε κάποιες πινελιές με διαφορετικά διακοσμητικά στοιχεία. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό το έργο. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα για να αρχίσουμε να ζωγραφίζουμε μαζί. Μάθημα 21. Κυνήγι ευκαιριών. Βρήκα ένα βιβλίο για μόλις $1 σε μια πώληση σε αυλή, το οποίο είναι φανταστικό σε σύγκριση με τα $20-30 που θα κόστιζε σε ένα κατάστημα λιανικής. Αυτό είναι καταπληκτικό. Οι εκπτώσεις στην αυλή μπορεί να είναι θησαυροί αν ξέρετε που να ψάξετε. Απολύτως. Η συγκίνηση του να βρεις ένα κρυμμένο στολίδι σε τόσο χαμηλή τιμή είναι δύσκολο να ξεπεραστεί. Ναι, και είναι ένας βιώσιμος τρόπος για αγορές. Δίνεται νέα ζωή σε μεταχειρισμένα αντικείμενα. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορείτε να ανακαλύψετε μοναδικά βιβλία που δεν είναι πλέον σε έντυπη μορφή. Το λατρεύω αυτό. Κάνει την ανάγνωση ακόμα πιο ξεχωριστή όταν είναι κάτι σπάνιο. Οριστικά. Νομίζω ότι θα πρέπει να δούμε μαζί μερικές τοπικές εκπτώσεις σε αυλές αυτό το Σαββατοκύριακο. Ακούγεται σαν ένα διασκεδαστικό σχέδιο. Ανυπομονώ να δω τι θα βρούμε. Ας κάνουμε μια λίστα με αυτά που ελπίζουμε να ανακαλύψουμε. Μάθημα 22. Γράψιμο ιδεών. Έχω γράψει αυτές τις ιδέες, συμπεριλαμβανομένης της σημασίας να κάνουν αυτό που τους φαίνεται σωστό, ανεξάρτητα από το πόσο διαφορετικό μπορεί να είναι. Αυτό είναι τόσο σημαντικό. Το να ακολουθείς το ένστικτό σου μπορεί να οδηγήσει σε απίστευτα αποτελέσματα, ακόμα και αν αισθάνεσαι αντισυμβατικό. Ακριβώς. Μερικές φορές, τα καλύτερα μονοπάτια δεν είναι τα πιο δημοφιλή και αυτό είναι που τα κάνει μοναδικά. Ναι, και είναι πραγματικά εμπνευσμένο να βλέπεις ανθρώπους που τολμούν να είναι διαφορετικοί και να κάνουν μια αλλαγή. Συμφωνώ. Χρειάζεται θάρρος να σταθείς στα πιστεύω σου και να επιλέξεις έναν δρόμο που οι άλλοι μπορεί να μην καταλαβαίνουν. Απολύτως. Δείχνει πόσο ισχυρές μπορούν να είναι οι ατομικές επιλογές στη διαμόρφωση της ζωής κάποιου. Νομίζω ότι πρέπει να ενθαρρύνουμε περισσότερες συζητήσεις για την αυθεντικότητα και την αυτοέκφραση. Οριστικά. Το να μοιραζόμαστε τις εμπειρίες μας μπορεί να παρακινήσει τους άλλους να αγκαλιάσουν το πραγματικό τους εαυτό. Ας συνεχίσουμε να γράφουμε αυτές τις σκέψεις και ίσως ακόμη και να τις μοιραστούμε με ένα ευρύτερο κοινό.
Μάθημα 23. Καινοτομίες στη μηχανική. Ο Νίκαλαου Ζότοου και ο Γκότλιμπ Ντέιμλερ ανέπτυξαν το κινητήρα εσωτερικής καύσης, ο οποίος άλλαξε την πορεία της μεταφοράς. Αυτό είναι συναρπαστικό. Ο αντίκτυπος των εφευρέσεών τους είναι ακόμα αισθητός σήμερα στον τρόπο που ταξιδεύουμε. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε πόσο έχει εξελιχθεί η τεχνολογία από τότε. Ναι, και ο κινητήρας εσωτερικής καύσης άνοιξε την πόρτα για την άνθηση της αυτοκινητοβιομηχανίας. Ακριβώς. Έφερε επανάσταση όχι μόνο στις μεταφορές, αλλά και στις οικονομίες και τον τρόπο ζωής σε όλο τον κόσμο. Συμφωνώ. Η κατανόηση της ιστορίας πίσω από τέτοιες καινοτομίες μας βοηθά να εκτιμήσουμε τις σύγχρονες εξελίξεις. Ναι, και επίσης εμπνέει τους μελλοντικούς εφευρέτες να σκεφτούν έξω από το κουτί. Το λατρεύω αυτό. Η καινοτομία χτίζεται στους ώμους εκείνων που τόλμησαν να ονειρευτούν πριν από εμάς. Ας κάνουμε ένα σημείο για να μάθουμε περισσότερα για άλλους εφευρέτες και τη συνεισφορά τους. Μάθημα 24. Ο αντίκτυπος της τηλεόρασης. Οργανισμοί όπως η Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή συνειδητοποίησαν τα ωφέλη της τηλεόρασης για τη διεύρυνση του κοινού τους. Αυτό είναι αλήθεια. Η τηλεόραση άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο προβάλλονται και γιορτάζονται τα γεγονότα παγκοσμίως. Ακριβώς. Επέτρεψε στους θαυμαστές από όλο τον κόσμο να ασχοληθούν με τους Ολυμπιακούς Αγώνες όπως ποτέ άλλοτε. Ναι, και έφερε την προσοχή σε διάφορα αθλήματα που διαφορετικά δεν θα είχαν κάλυψη. Απολύτως. Η αυξημένη ορατότητα μπορεί να εμπνεύσει τους νέους αθλητές να κυνηγήσουν τα όνειρά τους. Συμφωνώ. Είναι εκπληκτικό πως η τεχνολογία μπορεί να συνδέει τους ανθρώπους μέσω κοινών ενδιαφερόντων. Ναι, και ο ενθουσιασμός της παρακολούθησης ζωντανών εκδηλώσεων στη τηλεόραση δημιουργεί μια αίσθηση κοινότητας μεταξύ των θεατών. Οριστικά. Ας συζητήσουμε πως τα μέσα ενημέρωσης συνεχίζουν να διαμορφώνουν τον κόσμο του αθλητισμού και της ψυχαγωγίας. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι ένα συναρπαστικό θέμα με τόσες πολλές γωνίες που πρέπει να λάβετε υπόψη. Μάθημα 25. Ταξιδιωτικά σχέδια. Τον τελευταίο καιρό, σκέφτομαι τα ταξιδιωτικά μου σχέδια. Τι γίνεται με σένα? Στην πραγματικότητα ψάχνω στην Νοτιοανατολική Ασία για την επόμενη περιπέτειά μου. Φαίνεται τόσο ζωντανό και γεμάτο πολιτισμό. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Η ποικιλομορφία των εμπειριών στην Νοτιοανατολική Ασία είναι απίστευτη. Ναι, και έχω ακούσει ότι το φαγητό είναι απολύτως νόστιμο. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τοπικά πιάτα. Συμφωνώ. Το street food είναι συνήθως ο καλύτερος τρόπος για να δοκιμάσετε αυθεντικές γεύσεις. Απολύτως. Επιπλέον, η επίσκεψη ιστορικών τοποθεσιών εκεί θα ήταν μια εκπληκτική εμπειρία. Ναι, και η φυσική ομορφιά μερών όπως η Ταϊλάνδη και το Βιετνάμ κόβει την ανάσα. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Ας ανταλλάξουμε συμβουλές για το τι πρέπει να δείτε και να κάνετε σε αυτές τις χώρες. Φοβερή ιδέα. Ο προγραμματισμός μαζί θα μπορούσε να οδηγήσει σε ένα ξέχαστο ταξίδι. Μάθημα 26. Απόφοιτη του ΓΑΜΑΕΛ. Για να είμαι απόφοιτος του ΓΑΜΑΕΛ όταν ήμουν απόφοιτος, θυμάμαι ότι είπε ότι δεν υπήρχαν γυναίκες. Οι γυναίκες πήγαιναν σε άλλα σχολεία. Αυτό είναι αρκετά εκπληκτικό. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πόσο μακριά έχουμε προχωρήσει όσον αφορά την ισότητα των φύλων στην εκπαίδευση. Απολύτως. Τότε, πολλά ιδρύματα κύρους ήταν κυρίως άνδρες. Ναι, και είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε πως αυτό έχει αλλάξει με τα χρόνια.
Ακριβώς. Περισσότερες γυναίκες επιδιώκουν την τριτοβάθμια εκπαίδευση και διακρίνονται σε διάφορους τομείς τώρα. Συμφωνώ. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις γυναίκες να σπάνε τα εμπόδια και να πετυχαίνουν τους στόχους τους. Ναι, και υπογραμμίζει τη σημασία των ίσων ευκαιριών στην εκπαίδευση για όλους. Απολύτως. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε πρωτοβουλίες που προάγουν τη συμπερίληψη στην εκπαίδευση. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι απαραίτητο για τις μελλοντικές γενιές. Μάθημα 27. Ιστορικό πλαίσιο. Μερικοί Αμερικανοί ένιωσαν ότι η Βρετανία ενθάρρυνε τους Ινδούς να τους πολεμήσουν και προμήθευε όπλα στους Ινδούς. Αυτό είναι συναρπαστικό. Δείχνει πόσο περίπλοκες μπορεί να είναι οι ιστορικές σχέσεις κατά τη διάρκεια των συγκρούσεων. Ακριβώς. Παρεξηγήσεις και η πολιτική δυναμική συχνά διαμορφώνουν αντιλήψεις σε περιόδους πολέμου. Ναι, και είναι ενδιαφέρον να δούμε πως η προπαγάνδα μπορεί να επηρεάσει την κοινή γνώμη. Απολύτως. Τα ιστορικά γεγονότα έχουν συχνά πολλαπλές προοπτικές και η κατανόησή τους είναι ζωτικής σημασίας. Συμφωνώ. Μας βοηθά να μάθουμε από το παρελθόν και να εργαστούμε για ένα πιο ειρηνικό μέλλον. Ναι, και η συζήτηση αυτών των θεμάτων μπορεί να προωθήσει την ευαισθητοποίηση και την κριτική σκέψη. Ας εμβαθύνουμε σε αυτήν την περίοδο. Υπάρχουν τόσα πολλά να εξερευνήσετε. Είμαι ενθουσιασμένος που μαθαίνω περισσότερα και μοιραζόμαστε μαζί ιδέες. Μάθημα 28. Επιρροή το ΜΜΕ. Επίσης, υποστηρίζουν ότι οι γονείς είναι σε θέση να εμποδίσουν τα παιδιά τους να παρακολουθούν βίαιη τηλεόραση. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον σημείο. Οι γονείς διαδραματίζουν ζωτικό ρόλο στην καθοδήγηση της κατανάλωσης των μέσων ενημέρωσης των παιδιών τους. Ακριβώς. Ο καθορισμός ορίων στο χρόνο οθόνης μπορεί να συμβάλλει στην ενθάρρυνση πιο υγιεινών συνηθιών προβολής. Ναι, και η συζήτηση του περιεχομένου με τα παιδιά μπορεί να τα βοηθήσει να κατανοήσουν το σωστό από το λάθος. Απολύτως. Είναι σημαντικό τα παιδιά να μάθουν να αξιολογούν κριτικά αυτό που βλέπουν στην οθόνη. Συμφωνώ. Ο γραμματισμός στα μέσα επικοινωνίας γίνεται ολοένα και πιο ουσιαστικός στη σημερινή ψηφιακή εποχή. Ναι, και η διδασκαλία αυτών των δεξιοτήτων μπορεί να ενδυναμώσει τα παιδιά να κάνουν συνειδητές επιλογές. Ας διερευνήσουμε περισσότερα για το πώς τα μέσα ενημέρωσης επηρεάζουν τη συμπεριφορά και τις αξίες στην κοινωνία. Φοβερή ιδέα. Υπάρχουν τόσα πολλά να αποκαλυφθούν σε αυτόν τον τομέα. Μάθημα 29. Οργάνωση εκδηλώσεων. Κρεμάστρες, φυσικά. Θα τα φέρω στο δωμάτιό σας μαζί με τις άλλες προμήθειες για την εκδήλωση. Αυτό είναι υπέροχο. Έχοντας τα πάντα οργανωμένα, θα διασφαλιστεί η ομαλή διεξαγωγή της εκδήλωσης. Απολύτως. Είναι σημαντικό να έχετε όλα τα απαραίτητα υλικά έτοιμα εκ των προτέρων. Ναι, και βοηθά να αποφευθεί το χάος της τελευταίας στιγμής όταν όλα είναι στη θέση τους. Ακριβώς. Θα φροντίσω να ελέγξω ξανά το απόθεμά μας προτού ρυθμίσουμε. Αυτό ακούγεται έξυπνο. Είναι προτιμότερο να είσαι υπερβολικά προετοιμασμένος παρά ελάχιστα προετοιμασμένος. Συμφωνώ. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως συνδυάζονται όλα για την εκδήλωση. Και εγώ. Ας φροντίσουμε να συντονίσουμε τα πάντα, ώστε να έχει επιτυχία. Ναι. Με καλό προγραμματισμό, θα είναι μια φανταστική περίσταση. Μάθημα 30. Ταξίδια χωρίς άγχος. Με αυτόν τον τρόπο, δεν θα ξεχάσετε τίποτα και μπορείτε να κάνετε ένα ταξίδι χωρίς άγχος.
Απολύτως. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων βοηθά πραγματικά στην ελαχιστοποίηση τυχόν χάους της τελευταίας στιγμής. Ναι, και η κατοχή μιας λίστας ελέγχου μπορεί να διασφαλίσει ότι καλύπτουμε όλα όσα χρειαζόμαστε για να συσκευάσουμε. Συμφωνώ. Κάνει την όλη διαδικασία πολύ πιο εύκολη και πιο ευχάριστη. Ακριβώς. Νιώθω πολύ πιο χαλαρός γνωρίζοντας ότι έχω προετοιμαστεί σωστά. Ναι, και μας επιτρέπει να επικεντρωθούμε στην απόλαυση του ταξιδιού αντί να ανησυχούμε για ξεχασμένα αντικείμενα. Νομίζω ότι πρέπει επίσης να μοιραστούμε τις λίστες συσκευασίας για να βεβαιωθούμε ότι δεν θα χάσουμε τίποτα. Φοβερή ιδέα. Η συνεργασία μπορεί να μας βοηθήσει να καλύψουμε όλες τις βάσεις μας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα κάνω αυτό το ταξίδι αξέχαστο και χωρίς προβλήματα.